Drum hacks λοιπόν. Σήμερα θα δούμε 10 μικρά κολπάκια για το πώς μπορούμε να διορθώσουμε ή να αλλάξουμε πράγματα στο set μας χωρίς να ξοδέψουμε χρήματα. Ή τουλάχιστον πολλά χρήματα. Αν σε κάποια ηχογράφηση χρειαστούμε ένα πιο παχύ σε ήχο snare από αυτό που έχουμε, μια έξυπνη πατέντα είναι να χρησιμοποιήσουμε ένα παλιό μας δέρμα, απλά τοποθετώντας το ανάποδα πάνω στο ταμπούρο. Αυτό θα μας δώσει την αίσθηση ότι το snare είναι μεγαλύτερο σε διάσταση και θα μας δώσει περισσότερα χαμηλά, περισσότερο σώμα του οργάνου. Μία περίπτωση που σίγουρα έχουμε συναντήσει όλοι μας είναι πεταλούδα την οποία έχει σφίξει υπερήρωας. Σε τέτοια περίπτωση κάνουμε τις μπακέτες μας μοχλό, πιάνοντάς τις και από τις δύο άκρες και γυρνώντας τις απαλά ώστε να ξεσφίξει η βίδα. Αν έχουμε τώρα ένα ταμπούρο το οποίο με κάθε χτύπημα του tom συντονίζει η σορτίνα του μπορούμε να την κόψουμε με δύο πολύ απλές κινήσεις. Τα δύο κλειδιά που είναι δίπλα ακριβώς στη σορτίνα τα χαλαρώνουμε και από τις δύο μεριές. Συμμαζεύτηκε πάρα πολύ. Μια άλλη χρησιμότητα των παλιών δερμάτων είναι να φτιάξουμε strips για τη συγκράτηση της σορτίνας στο ταμπούρο. Κόβουμε λωρίδες από το δέρμα, πάχους 2 με 3 cm, ανάλογα με τη σορτίνα που έχουμε, και μάκρος ανάλογο με το πόσο μακριά είναι η συγκράτησή της. Το παίρναμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που υπήρχε και η προηγούμενη. Βιδώνουμε και το ταμπούρο μας είναι έτοιμο. Αν έχουμε τώρα πολλές ουρές στα tom και θέλουμε να τις συμμαζέψουμε αλλά δεν έχουμε ζελεδάκι, μπορούμε να πάρουμε χαρτοτενία κάνοντας αυτό εδώ στη μέση της. Αν θέλουμε να προστατεύσουμε τα πιάτα μας από χτυπήματα ή ραγίσματα σε αυτό το μέρος, ώστε να μην βρίσκει το πιάτο με κάθε χτύπημα στο σίδερο, μπορούμε να αγοράσουμε αλφαδολάστιχο. Από οικοδομικά υλικά είναι γύρω στο 1 ευρώ το μέτρο. Περίπου 3 εκατοστά. Κόβουμε λοιπόν όσο χρειαζόμαστε. Μπορούμε να πάρουμε με ένα 1,5 ευρώ μία τάπα για τον νεροχύτη.
Μετράμε λοιπόν πόσο θα χρειαστούμε. Το κόβουμε ελάχιστα, λίγο λιγότερο από όσο είναι το πιάτο.